Πάμε να ξεκινήσουμε από τα όσα έρχονται από το μέτωπο της διαχείρισης των απορριμμάτων με το φάκελο του μεγάλου έργου να αποσύρεται για το ΣΔΙ της Πελοποννήσου. Να δούμε τι σηματοδοτεί αυτό. Στην άκρη της τηλεφωνικής μας επικοινωνίας, ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου, κ. Παναγιώτης Νίκας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Καναλόπουλε. Έχουμε μία εξέλιξη. Αν είναι ανησυχητική, είναι μία εξέλιξη η οποία διασφαλίζει, εγώ θα πω, τις διαδικασίες γύρω από το ΣΔΙ. Λοιπόν, τις απόψεις μου για αυτό το έργο τις εδώ και πολλά χρόνια και τις ενστάσεις μου. Λοιπόν, αυτό το οποίο είπατε προηγουμένως, το δεύτερο είναι το σωστό. Διασφαλίζεται το έργο. Δεν υπάρχει κανένας για το συγκεκριμένο έργο που δεν είναι ό,τι το καλύτερο, αλλά δεν έχουμε καμία άλλη λύση αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει δρόμος προς τα πίσω. Λοιπόν, μετά τις γιορτές αρχίσει η κατασκευή των εργοστασίων. Αυτή τη στιγμή αυτό το οποίο έγινε είναι συντάχθηκε, υπήρχε ένας προβληματισμός, αν έπρεπε να τροποποιηθεί ή συμπληρωθεί ο προηγούμενος φάκελος ή έπρεπε να κάνουμε ένα φάκελο της επαρχής. Κρίθηκε από το Υπουργείο Περιβάλλοντος, το Υπουργείο Ανάπτυξης και εμάς, ότι ο φάκελος πρέπει να είναι νέος, ένας φάκελος εξ επαρχής. Και η πληρωμή βέβαια προς την εταιρεία που θα το συντάξει θα γίνει από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Το λέω και αυτό. Κατασκευή το εργοστασίο, θα το πληρώσει το μάρμαρο, αν θα το πληρώσει η ελληνική κυβέρνηση η Ευρωπαϊκή Ένωση, με βέβαιος θα το πληρώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι τα 68 εκατομμύρια ευρώ, αυτό θα κριθεί μετά από 15 μήνες, οπότε θα έχει ολοκληρωθεί και η κατασκευή των εργοστασίων. Καμία ησυχία. Το θέμα είναι πόσο σύντομα μπορούμε να πάρουμε σκουπίδια, ώστε να ανασάνουν περιοχές όπως είναι η Μάνη, που έχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Κοιτάξτε, αν δεν είχαμε την ιστορία με τον κορονοϊό, μέσα στο καλοκαίρι θα είχαμε ακουφίσει σε αρκετές περιοχές. Είμαι βέβαιος πριν τελειώσει η χρονιά ότι θα πάρουμε τα σκουπίδια. Είπατε ότι δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος για καθυστέρηση του έργου. Να το υπογράψετε. Δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Εκείνο το οποίο συζητούμε αυτή τη στιγμή, συζητάμε το Υπουργείο Περιβάλλοντος, κατά αυτόν τον λόγο και το Υπουργείο Ανάπτυξης και εμείς, δευτερευόντως, είναι όχι ότι δεν έχουμε ενδιαφέρον εμείς μέγιστο, είναι η τροποποίηση του ΣΔΙ, την τροποποίηση της σχετικής συμφωνίας η οποία έχει γίνει επί το ευνοϊκότερο για τον κόσμο. Αυτό όμως καταλαβαίνετε θέλει συμφωνία και των δύο πλευρών και της δικής μας και της Τέρνα, της εταιρείας που έχει αναλάβει τη διαχείριση. Γίνονται πάντως συντονισμένες προσπάθειες, κυρίως από το Υπουργείο Περιβάλλοντος, για να έχουμε κάποιοι όροι να είναι για να γίνονται ευνοϊκότεροι. Mm-hmm. Πιστεύω να έχουμε καλά νέα και προς αυτή την κατεύθυνση. Και πρόδρομες εργασίες αμέσως μετά τις γιορτές. Βέβαια, αμέσως μετά τις γιορτές περιμένουμε την καταγραφή της απόφασης. Την έχουμε πρόχειρη αυτή την απόφαση τώρα. Με την καταγραφή αρχίζει η περίπτωση και η κατασκευή των έργων. Και βεβαίως και ο χώρος όπου θα γίνει η υποδοχή των πρώτων σκουπιδιών. Γιατί μέσα σε 10 μήνες η εταιρεία πρέπει να παραλάβει σκουπίδια. Εμείς κάνουμε μια προσπάθεια και θα το καταφέρουμε. Αυτός ο χρόνος να μειωθεί στο μισό. Να πάρουμε δηλαδή μέχρι το τέλος της χρονιάς να έχουν πάρει τα πρώτα σκουπίδια από περιοχές όπως είναι η Χαλία, όπως είναι η Μάνη, όπως είναι το Κρανίδι, όπως είναι η περιοχή του Ξυλοκάστρου, οι οποίες βασανίζουν. Να σας ευχαριστήσω πολλά περισσότερα. Θα πούμε και την Πέμπτη κατά τη διάρκεια της συνέντευξης. Το καλύτερο εύχομαι να προσέχουμε τον κορονοϊό και τις φωτιές. Καλή δύναμη. Ευχαριστώ πολύ.